ώρα, έτσι, για την πρόβα. Να μαζευτούμε σιγά σιγά για τη συζήτηση. Καλησπέρα. Η συζήτηση έχει θέμα εργασία λάστιχο, ζωή λάστιχο, αναζητώντας νέους τρόπους συλλογικής οργάνωσης. Η συζήτηση γίνεται με αφορμή τα 2 χρόνια που κλείνει η εργατική λέσχη Νέας Ιωνίας. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στη συζήτηση. Να πούμε ότι έχουμε μαζί μας συναγωνιστές από την Επιτροπή Απολυμμένων Αγωνιστών Χαλιβουργών, συναγωνιστές από την Πρωτοβουλία Αλληλεγγύης Αθήνας στη Βιομέτ, συναγωνιστές εδώ μαζί μου από τη Λάτζα και την ΑΤΑΚ, από τη Λαϊκή Συνέλευση Πολίων Κολονού, από την Πρωτοβουλία για Συγκρότηση Εργατικής Λέσχης σε Πατήσια και Ψέλη και από την Κερφά. Η σειρά είναι τυχαία. Λοιπόν, στην εργατική λέσχη, η εργατική λέσχη απαρτίζεται από νέους, νέες, εργαζόμενους, εργαζόμενες, επισφαλώς εργαζόμενους, άνεργους, άνεργες, από κόσμο, από ανθρώπους όλων των ηλικιών, που βιώνουμε καθημερινά την εξαθλίωση των εργασιακών μας, των εργασιακών συνθήκων, της καθημερινότητάς μας. Θεωρούμε ότι έχουμε το δικαίωμα, πιστεύουμε ότι πρέπει να ζούμε με αξιοπρέπεια, θεωρούμε ότι πρέπει να πάρουμε την υπόθεση στα χέρια μας. Τα τελευταία χρόνια δεχόμαστε μία άγρια επίθεση από το κεφάλαιο, το οποίο προσπαθώντας να υπερβεί τις αδυναμίες που το ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα δημιουργεί, καταπατά δικαιώματα τα οποία έχουν κατακτηθεί με αγώνες και αίμα. Λοιπόν, θεωρούμε ότι ο ατομικός δρόμος, οι ατομικές λύσεις είναι αδιέξοδο, αφήνει τον καθένα μόνο του έρμεο και βορρά στις επιθέσεις του κεφαλαίου. Ο μόνος δρόμος είναι η συλλογική απάντηση, η συλλογική οργάνωση στις γειτονιές, τοπικά και ευρύτερα. Εμείς σαν λέσχη, σαν εργατική λέσχη, στοχεύουμε στη δημιουργία ενός νέου εργατικού κινήματος, που δεν θα έχει καμία σχέση με τον ξεπουλημένο κυβερνητικό συνδικαλισμό της ΓΕΣΕ και ΑΔΕΒ, που θα έρχεται σε συνεργασία με τα πρωτοβάθμια σωματεία, με επιτροπές κατοίκων, με πρωτοβουλίες εργαζομένων. Ένα κίνημα που θα δρά για τα συμφέροντα του συνόλου των εργαζομένων και για τις ανάγκες αυτών και με τη συμμετοχή των ίδιων. Στη λέσχη προβάλλουμε τα δικά μας πολιτιστικά πρότυπα. Θέλουμε να προβάλλουμε τα δικά μας πολιτιστικά πρότυπα. Γι' αυτό λόγο έχουμε δημιουργήσει και ομάδες θεάτρου, ομάδα μουσικής, διάφορες ομάδες. Θέλουμε να έχουμε αντιπορευματικό χαρακτήρα, σε αντίθεση ενάντια, ας πούμε, σε ό,τι έχει να κάνει με το κέρδος, ας πούμε, του κεφαλαίου κλπ. Βασικό όργανο της λέσχης είναι η συνέλευση των μελών της, είναι η Γενική Συνέλευση, η οποία παίρνει τις αποφάσεις και τις δράσεις της λέσχης. Δεν δεχόμαστε κανένας είδους χρηματοδότηση. Στηριζόμαστε στη συνεισφορά των μελών της λέσχης και σε ό,τι βγει από φεστιβάλ και λοιπά και διοργανώσεις. Γι' αυτό πείτε, παιδιά. Λοιπόν, έχουμε παρέμβει σε διάφορες κινητοποιήσεις που έχουν γίνει σε τοπικό και σε ευρύτερο πεδίο.
στις κινητοποιήσεις που έγιναν για την επαναπρόσληψη της εργαζόμενης στα ΑΒ, της απολυμμένης εργαζόμενης στα ΑΒ, επειδή είχε μεγάλη γλώσσα. Στις κινητοποιήσεις που έγιναν στις κινητοποιήσεις που έγιναν στην ΕΓΚΑΤΟ, όπου απολύθηκε η εργαζόμενη επειδή έμεινε έγκυος, σε συνεργασία και με άλλα σωματεία, ήταν νικηφόρα αυτή η κινητοποίηση. Τελικά η απολυμμένη πήρε την αποζημίωση την οποία διεκδικούσε. Παρεμβαίνουμε στα καταστήματα με κινητοποιήσεις ενάντια στην κατάρριξη της διαγάτικης αργίας και με τον συντονισμό που γίνεται στην Ερμού με τον αποκλεισμό καταστημάτων κλπ. Και τώρα περιμένουμε στη Νέα Ιωνία περίπου 200 προσλήψεις εργαζομένων με προγράμματα πεντάμινα κοινοφελή, και θέλουμε να παρεύουμε σε λύση συνεργασία και με την ΑΤΑΚ και το Σωματείο του Δήμου, απαιτώντας για τους εργαζόμενους μόνιμη και σταθερή δουλειά, ένταξη στο ενιαίο μισθολόγιο εφόσον καλύπτουν πάγιες ανάγκες κλπ. Ας μην πω άλλα και σας κουράσω. Σας προσκαλούμε να δράσετε μαζί μας. Γνωρίζουμε ότι αυτό το εγχείρημα, η δημιουργία δηλαδή της εργατικής λέσχη, έχει αρκετά στοιχεία πειραματισμού. Είναι ένα ανοιχτό στοίχημα το αν θα πετύχουμε ή όχι. Πρέπει να γίνει δική μας υπόθεση. Πρέπει να παλέψουμε όλοι μαζί, οργανωμένα. Είναι ο μόνος δρόμος. Σας καλούμε να παλέψετε μαζί μας. Λοιπόν, να μην μακρηγορήσω άλλο. Να πω ότι έχουμε μαζί μας τη συναγωνίστρια από την συλλογικότητα της ΑΤΑΚ, την Μαριλένα Κουκούλη, είναι και εργαζόμενη σε βάουτσερ. Έχουμε μαζί μας την συναγωνίστρια Βίκη Κωστοπούλου, απολυμμένη πρόσφατα από το Vodafone, αυτή την καλή εταιρεία. Και έχουμε μαζί μας και την Κική Μένου από την συλλογικότητα Λάτζα, εργατική συσπήρωση στον τομέα του επισητισμού και του τουρισμού. Ας μιλήσουμε στις συναγωνιστές. Γεια σας, ακούγομαι. Είμαι μέλος της ΑΤΑΚ, ανάδειξη επισφάλεια και ανεργία και εργαζόμενη σε πρόγραμμα voucher του ΑΕΔ, όπως είπε η Μαρία. Καταρχήν, συγχωρέστε με λίγο άγχος που θα έχω και επίσης ότι μπορεί να κεντράρω λίγο στην νεολαία παραπάνω, αλλά όχι ότι αφορά μόνο την νεολαία, αλλά εδώ το ξέρουμε πρώτο χέρι και οι 4 κατά τα άλλα υπέροχες συναδέλφισες, ότι αφορά πολύ περισσότερο την νεολαία δυστυχώς τώρα και είναι το μόνο που έχουμε γνωρίσει προς το παρόν, το λάστιχο αυτό που είναι και της διεκδήλωσης. Πριν πω δύο λόγια για την ΑΤΑΚ και τη λειτουργία της, θα ήθελα να περιγράψω λίγο την κατάσταση, αυτό που είπα, που βιώνει η νεολαία, γιατί αυτό ακριβώς οδήγησε στην ανάγκη να δημιουργηθεί μια συλλογικότητα όπως η δικιά μας και τη μορφή που θέλει να αποκτήσει η συλλογικότητά μας. Ποια είναι η κατάσταση που αντιμετωπίζει ένας άνθρωπος που βγαίνει τώρα από το σχολείο ή από το πανεπιστήμιο? Αντιμετωπίζει σίγουρα τη βεβαιότητα της ανεργίας, με το τεράστιο ποσοστό της ανεργίας του 60% στην νεολαία, με τα επίσημα στοιχεία κιόλας, που σημαίνει ότι μπορεί να υπάρχουν τώρα 20χρονοι και πολλοί 25χρονοι, 27χρονοι που δεν έχουν βγει ποτέ, δεν έχουν δουλέψει ποτέ και δεν ξέρουν πώς είναι να δουλεύει, ή σίγουρα δεν ξέρουν πώς είναι να δουλεύει με δικαιώματα και ένθιμα, ή αντιμετωπίζει με βάση αυτό την προοπτική της μετανάστευσης που όλο και αυξάνονται οι συνάδελφοι που φεύγουν έξω, και αν επιλέξει να μείνει εδώ, αντιμετωπίζει την εργασιακή περιπλάνηση, αυτό που λέμε. Δηλαδή, πάρα πολύ απλά, ανατρίμηνο να αλλάζει καθεστώς και δουλειά.
Και αυτό πρέπει να βεβαιώσουν όλοι. Δηλαδή να είσαι ένα τρίμηνο σερβιτόρα ή σερβιτόρα στον επιστημισμό, να γυρνάς στην ενεργεία για χι μήνες, ξέρω εγώ 6 μήνες, να ξαναγυρνάς πίσω στα call center, δουλεύοντας πάλι μαύρα για ένα τετράμινο, να απολύσεις, να μπαίνεις στα προγράμματα, να ξαναπολύσεις, να είσαι άνεργος, εργαζόμενος μαύρο. Αυτός ο φαύλος κύκλος που περιγράφουμε είναι έτσι, το μοντέλο της μισοεργασίας, μισοανεργίας, που είναι ένας φαύλος κύκλος. Παρένθεση, όλο αυτό φυσικά δεν δημιουργεί μόνο συλλογικούς όρους που δεν έχεις πραγματικά να ζήσεις, αλλά είναι και μια τεράστια ακύρωση στη ζωή των νέων ανθρώπων που δεν μπορούν να κάνουν ένα απλό σχέδιο για τη ζωή τους, δεν μπορούν να δουν σε προοπτική 4 μηνών που θα βρίσκονται και που θα είναι. Και εμείς το κωδικοποιούμε, και μου αρέσει να το πω αυτό, ως το παιδικό δωμάτιο. Είναι η νεολαία που δεν έχει καταφέρει ή γυρνάει πίσω στο παιδικό δωμάτιο, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Σε αυτή την κατάσταση, η κυβέρνηση και το κράτος έρχεται με κάποια προγράμματα να αντιμετωπίσει αυτό το κοινωνικό φαινόμενο της ανεργίας που το... τα προγράμματα ενεργητικής αντιμετώπισης στην ανεργία. Αυτό ξεκινάει από τα στάζ που είναι πολύ πιο παλιά, μέχρι τώρα τα προγράμματα voucher που είμαι εγώ, μέχρι τα κοινοφελή που αναφέρθηκαν για τους Δήμους και ένα σωρό άλλες μορφές. Η πραγματικότητα είναι και έχει φανεί εξ αρχής ότι αυτά τα προγράμματα δεν απαντάνε στο πρόβλημα της ενεργείας, δεν το λύνουν, σου για τους ανθρώπους που μπαίνουν καθότι μετά φεύγουν όπως πήγαν. Αντίθετα, οξύνουν το πρόβλημα καθώς άνθρωποι μπαίνουν στη δουλειά στο έδαφος ότι έχουν απολυθεί άλλοι πριν από αυτούς, μόνιμοι συμβασιούχοι, όπως στους Δήμους οι διαθέσιμοι που έχουν φύγει για να μπουν οι εργαζόμενοι σε κοινοφελή προγράμματα. Και νομοποιούν πλήρως την μαύρη εργασία, την ελαστική, τη χωρίς δικαιώματα εργασία. Σε αυτό το τοπίο, λοιπόν, υπάρχουν τα voucher. Για όσους δεν ξέρουν, γι' αυτό να πω 2 λόγια για τα voucher, γιατί δεν ξέρω αν είναι γνωστά. Είναι προγράμματα χρηματοδοτούμενα από το ΕΣΠΑ, που τα διαχειρίζεται ο ΕΕ, καλούνται επιταγής εισόδου στην αγορά εργασίας και είναι ένα είδος κατάρτισης και για την απόκτηση εργασιακής εμπειρίας. Αποτελείται από θεωρία και πρακτική, μια γελία πρακτική που την παρέχουν τα ΚΕΚ, τα οποία εντάξει, είναι και γελία, την έχω περάσει, και για τα οποία πληρώνονται για όλη τη διαδικασία πάνω από 1.000 ευρώ το κεφάλι, με πολύ απλά, δηλαδή πραγματοποίηση ανεργίας full και σκλαβοπάζαρο. Και μια πρακτική που, όπως ξέρουμε όλες οι πρακτικές, είναι τσάμπα εργασία για τα φοιτητικά, καθότι δεν πληρώνει τίποτα ο εργοδότης για να δουλέψει και την καλύπτονται από το ΕΣΠΑ, όπως είπα πριν. Εμείς δουλεύουμε, καλύπτουμε πάγιες και διαρκείς ανάγκες, δουλεύουμε χωρίς μισθό μηνιαίο, αλλά με ένα επίδομα που το παίρνουμε στο τέλος και με πολλές καθυστερήσεις από μετά γι' αυτό, χωρίς ένσημα. Χωρίς δικαιώματα, άδειες, εργασίες, είναι χαρακτηριστικές και κάποιες για εγγύους, καταγγελίες που έχουν βγει, δεν δικαιούσε κανένα δικαίωμα. Ναι. Και με την εξαίρεση από το εργατικό δίκαιο, με κάτι περίπτωση οδηγίες που είχαμε ψηφιστεί από την προηγούμενη κυβέρνηση, που θεωρείς εργαζόμενους ειδικού σκοπού και δεν καλύπτεσαι από το εργατικό δίκαιο χωρίς κανένα περιθώριο συνδικαλιστικής έκφρασης. Φυσικά σε όλα αυτά παίζει μετά ανάλογα να δουλεύεις και πολύ παραπάνω από όσο προβλέπεται στη σύμβαση τέλος πάντων και σε εξελικτικούς ρυθμούς. Η συνολική κατάσταση αυτή που περιέγραψα λίγο εργασιακής περιπλάνησης και ανεργίας, θέλω να πούμε λίγο ότι εδώ δεν είναι ελληνική πρωτοτυπία και μπορεί να το ξέρουμε, αλλά έχει μια σημασία. Καθώς και αυτά τα τεράστια ποσοστά ανεργίας υπάρχουν σε όλες τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου και όχι μόνο. Και αν και φαίνεται παράδοξο εκ πρώτης όψης, τέτοια προγράμματα απασχόλησης δεν υλοποιούνται μόνο εδώ, αλλά και σε χώρες με στιβαρή οικονομία όπως η Γερμανία, mini jobs και έχουν διάφορα ονόματα και διάφορες, αλλά βασικά είναι είδος πυρήνας. Ακριβώς γιατί αυτές οι πολιτικές απασχόλησης είναι άμεσα συνυφασμένες με την Ευρωπαϊκή Στρατηγική για την Νεολαία και για την Εργασία, με τις πολιτικές απασχόλησης και τις κατευθυντήριες οδηγίες που βγαίνουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως με την Ευρώπη του 2020, και φυσικά που ειδικεύονται με τους μνημονιακούς νόμους που έχουν ψηφιστεί όλα αυτά τα χρόνια και μπορεί να συνεχίσει να ψηφίζουν. Άρα, θέλω να πω με αυτά, είναι συνειδητή επιλογή και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων που εφαρμόζουν τις πολιτικές να μην θέλουν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα της ανεργίας, ό,τι και αν ευαγγελίζονται, αλλά να διαιωνίζουν το πρόβλημα για να υπάρχει αυτός ο στρατός ανέργων στα χέρια του κεφαλαίου,
και για να μπορεί να χτυπήσει μέσα αυτόν ό,τι εργατικό δικαίωμα έχει μείνει όρθιο. Χαρακτηριστική ατάκα, γιατί δεν χρειάζονται πολλά λόγια, που νομίζω ότι την έχουμε ακούσει όλοι. Αν θέλει να δουλέψει με 2,5 ευρώ, υπάρχουν άλλοι τόσοι στην ώρα που περιμένουν που σκοτώνουν για αυτή τη θέση. Νομίζω ότι έχει ψάξει τη δουλειά, το έχει ακούσει. Σε αυτό λοιπόν το τοπίο, ο νεολαίος, ένας άνθρωπος που βγαίνει να δουλέψει, χωρίς να έχει σταθερό σημείο όπως περιέγραψα αναφοράς, γιατί αλλάζει συνεχώς θέση και δουλειά, και δυστυχώς λόγω της αδυναμίας κάποιων εργατικών δομών και του κινήματος όλο το προηγούμενο διάστημα να έχει προετοιμαστεί και να προσπαθήσει να εκφράσει αυτόν τον κόσμο της περιπλάνησης, την αδυναμία του εργατικού κινήματος να συνδέσει το τεράστιο αυτό κομμάτι της επισφάλειας με τους κλάδους και τα σωματεία. Νομίζω σε αυτό το έδαφος δημιουργήθηκε η ανάγκη ύπαρξη μιας συλλογικότητας που θα αναφέρεται σε όλο αυτόν τον κόσμο της επισφάλειας και θα μπορεί να του δώσει έκφραση που πραγματικά είναι αόρατο, το κομμάτι τις περισσότερες φορές, και να το οργανώσει. Συν του ότι η νέα γενιά δεν έχει εμπειρίες νίκης, αγώνα, δεν ξέρει τι σημαίνει δικαίωμα, δεν ξέρει τι σημαίνει σωματείο, είναι ξεθεμελιωμένα όλα αυτά. Και σε αυτό το πλαίσιο είναι ακόμα πιο δύσκολο το εγχείρημα το δικό μας και όλων όσων ανθρώπων που προσπαθούν γι' αυτό, αλλά και τόσο πιο αναγκαίο. Με όλες αυτές τις μαύρα πράγματα που λέω τόση ώρα και καταθλίβω τον κόσμο, θεωρώ ότι μερικές ενέργειες που έχουμε κάνει είναι σημαντικές, γιατί πραγματικά δίνουν αυτή την παράσταση αγώνα που λείπει και νίκη μερικές φορές. Επιγραμματικά μια σειρά ενεργειών. Εμείς θέλουμε να απαντάμε στα φαινόμενα εργοδοτικής τρομοκρατίας, να είμαστε στο πλάι, και το κάνουμε σε έναν βαθμό μέχρι και θέλουμε να συνεχίσουμε και παραπάνω. Να είμαστε στο πλάι συναδέλφων που ζητούν τα δεδουλευμένα τους ή που απολύονται, στο πλευρό απολυμμένων συναδέλφων στα call center, στον επιστημισμό, θα πούνε και παρακάτω. Π.χ. στην Ασπίδα του Δαβίδη είναι ένα περιστατικό που ήταν κάποιοι συνάδελφοι σε ψυχική υγεία στο σωματείο και η εργατική λέσχη Νέας Σμύρνης μαζί με την ΑΤΑΚ τους έφερε σε επαφή με το σωματείο, γιατί τους τραμπούκιζε τέλος πάντων ο εργοδότης κανονικά, δεν υπάρχει άλλη έκφραση, και τους απέλυσε και προσπαθούν να στήσουν μαζί με το σωματείο και την εργατική λέσχη και σε τοπικό επίπεδο και σε κλαδικό να υπερασπιστούν τα δικαιώματά τους. Και συμμετείχε και η ΑΤΑΚ. Και βέβαια και στο πλάι στα σωματεία που κάνουν συνολικούς και επιμέρους αγώνες, όπως η Κυριακάτη Κυριακή κτλ. Τελευταίο, και γι' αυτό θα μιλήσω τώρα, ένα από τις τελευταίες μάχες που δίνουμε είναι στα βάουτσερ. Πριν από αυτό, θα ήθελα λίγο να πω για τη μεθοδολογία με την οποία δίνουμε τις μάχες αυτές και δίνουμε και αυτή τη μάχη ως ΑΤΑΚ. Γενικά προσπαθούμε να δώσουμε, να υπάρξει μια συνοχή ανάμεσα σε κάποια επίπεδα διεκδικήσεων και τιμάτων. Τα πολύ άμεσα αιτήματα τα οποία βγαίνουν εντελώς πηγαία και αυθόρμητα από όλους τους εργαζόμενους, όπως π.χ. είναι τα άμεσα, π.χ. θέλω τα λεφτά που έχω δουλέψει, θέλω να μην απολυθώ κτλ. Εμείς ως ΑΤΑΚ προκλείνουμε και τα στρατηγικά. Δηλαδή, θέλω να πω, εμείς ως ΑΤΑΚ στρατηγικά είμαστε ενάντια στην ενεργεία και την επισφάλεια. De facto. Θέλουμε όλοι να έχουμε μόνιμη και σταθερή δουλειά για όλους, να μπορούμε να σχεδιάσουμε τη ζωή μας και να ζούμε με αξιοπρέπεια. Όσο όμως υπάρχουν οι συνθήκες αυτές και τα προγράμματα voucher κτλ. Και υπάρχουν άνθρωποι που επιλέγουν, αναγκάζονται, όπως εγώ, να δουλέψουν σε τέτοια προγράμματα, δίνουμε λιθαλέα και σκληρά τη μάχη να το κάνουμε τους καλύτερους όρους. Αυτό στη συγκεκριμένη περίπτωση σημαίνει ότι το στρατηγικό μας σημαίνει ότι θέλουμε να καταργηθούν αυτά τα προγράμματα ακριβώς γιατί δεν μπορεί να ζήσει ένας άνθρωπος έτσι και γιατί ανακυκλώνει την ενεργεία. Αλλά στο ενδιάμεσο θέλουμε να περιγράψουμε και πώς είναι μια δουλειά με δικαιώματα. Το σημαίνει ότι εμείς θέλουμε να έχουμε μηνιαίο μισθό όπως όλοι οι εργαζόμενοι, να έχουμε δικαιώματα, να έχουμε ασφαλιστικά δικαιώματα και ένσημο όπως θα έπρεπε όλοι οι εργαζόμενοι, και να έχουμε και συνδικαλιστική έκφραση ελευθερία, δηλαδή να μπορούμε να μπούμε κι εμείς όταν δουλεύουμε άλλους 20 πριν στο σωματείο, στο σωματείο μαζί τους να διεκδικήσω και εγώ τα δικά μου. Για το άμεσο αυτό που κάναμε τώρα. Η φάση είναι ότι γενικά εμείς δεν πληρωνόμαστε, όπως είπα, και είμαστε 5 μήνες και δουλεύουμε απλήρωτοι. Το Υπουργείο έχει καθυστερήσει ικτρά να μας βάλει τα λεφτά του επιδόματος, όπως λέγεται, και στη βάση αυτού καλέσαμε μια σύσκεψη εργαζόμενων σε προγράμματα ΟΕΔ, ΕΣΠΑ και συλλογικότητων ανέργων και εργαζομένων που ασχολούνται, για να οργανώσουμε ακριβώς τον αγώνα να διεκδικήσουμε να μπουν τα λεφτά μας, δηλαδή τα δεδουλευμένα μας.
Η σύσκεψη κατάφερε να συσπηρώσει ένα κρίσιμο δυναμικό. Μπήκαν διάφορες ηλικότητες και αρκετοί άνθρωποι και κατέληξε σε μια πρώτη κινητοποίηση που έγινε στο Υπουργείο Εργασίας πριν από 2 εβδομάδες. Θεωρούμε ότι ήταν αρκετά επιτυχημένη με την έννοια ότι άνοιξε ευρύτερα το θέμα των προγραμμάτων και της απληρωσιάς στα προγράμματα και γενικότερα. Είχε και μια παρουσία στα μέσα, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Η κινητοποίηση κατέληξε σε μια συνάντηση με την Υπουργό Εργασίας, την Ράνια Ντονοπούλου, στην οποία πέρα από την κατανόηση και ότι γενικά παιδιά έχετε δίκιο και τσάι και συμπάθεια, επί της ουσίας δεν δεσμεύτηκε για τίποτα και έδειξε πλήρη αδυναμία να ικανοποιήσει τα αιτήματά μας όλα. Από τα δεδουλευμένα, με κάτι δικαιολογίες του τύπου δεν μπορούν τώρα να μπουν κτλ. Και έτσι λέγαμε, επιλέγετε να πληρώνετε δις σε δανειστές και εμείς θέλουμε τα 600 ευρώ, ας πούμε, που δικαιούμαστε. Μέχρι το μηνιαίο μισθό κτλ. Που προσέκρουαν στο ΕΣΠΑ. Θυμίζω ότι πληρωνόμαστε μέσω ΕΣΠΑ, δεν είναι το Υπουργείο. Μας είπε ξεκάθαρα ότι όσο τα προγράμματα αυτά συνδέονται με το ΕΣΠΑ, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρετε μηνιαίο μισθό, μας το είπε έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρετε ένσημο, γιατί θεωρείται πρακτική, και ένα σωρό άλλα. Και για την οδηγία αυτό που το είπα πριν, για την οδηγία μας εξαιρεί από το εργατικό δίκαιο, το είπα, ναι, εν πάση περιπτώσει, δεν γνώριζε την ύπαρξή του για κάποιο λόγο. Όταν συνεχίσαμε την κουβέντα και είπαμε ότι ωραία, επειδή εμείς με αυτά μπορούμε να ζήσουμε μόνο, να αποσυνδεθεί η πληρωμή μας από το ΕΣΠΑ για αυτό το πρόγραμμα και για όλα τα επόμενα. Εισπράξαμε γέλια φυσικά, μόνο αυτό. Για να μην πολυλογώ, όλες αυτές οι ασάφειες και κάποιες απαντήσεις για το απροσδιόριστο μέλλον, για τα επόμενα προγράμματα κτλ. Νομίζω δείχνουν ότι η κυβέρνηση ούτε θέλει ούτε μπορεί να συγκρουστεί με αυτόν τον εργασιακό μεσαίωνα. Και όποια κατανόηση εισπράξαμε φτάνει στα όρια της αποδοχής των ΕΣΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στο να είναι εντάξει με τις υποχρεώσεις με τους δανειστές. Για το μέλλον, αυτό ήταν η πρώτη απάντηση. Στη βάση ότι δεν ικανοποιήθηκαν τα αιτήματα, όπως είπα, η σύσκεψη ξανακαλέστηκε και αποφάσισε τη συνέχιση του αγώνα και νέα κινητοποίηση τη 3η 7 Ιουλίου στις 3 στο Υπουργείο Εργασίας. Με πιο μαχητικά χαρακτηριστικά. Δηλώνει ξεκάθαρα ότι συνεχίζουμε απερίφραστα και ανυποχώρητα τον αγώνα μέχρι να δικαιωθούμε πλήρως. Συζητήθηκε όμως και τα κοινοφελή που ανοίγουν τώρα στους Δήμους. Και αποφάσισε η σύσκεψη τη σύνδεση και τον συντονισμό με αυτούς τους εργαζόμενους, με την έννοια αυτό ότι είναι η ίδια πολιτική, μπορεί να αλλάζουν αυτοί, ας πούμε, να πληρώνονται σε δόσεις εντός όσο δουλεύουν, αλλά είναι ο ίδιος πυρήνας αντιμετώπισης της ανεργίας και ο ίδιος πυρήνας κατά τα άλλα ανασφάλειας και πεντάμινου και σου κάνω χάρη, εν πάση περιπτώσει αυτό. Και ότι επίσης, ότι καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες, εφόσον και εσείς, αν λέτε και δεν το ξέρετε, οι Δήμοι αλώθηκαν και δεν έχουν μείνει χωρίς εργαζόμενους, οπότε αυτοί θα έρθουν να καλύψουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες που θα έπρεπε να καλύπτουν από μόνιμους ανθρώπους. Σε αυτή την έννοια, θέλουμε το συντονισμό και ως ΑΤΑΚ να ανοίξουμε οργανωμένα και δυναμικά αυτό τον αγώνα το επόμενο διάστημα. Για να μην γίνουμε όλοι εμείς, να μην γίνουμε εργαζόμενοι σε καθεστώς εξαίρεση ο κανόνας. Λοιπόν, είμαι η Βίκη Κωστοπούλου, το είπανε και πριν τα παιδιά. Είμαι απολυμμένη από τη Vodafone, πρόσφατα, 1 μήνα πριν. Θα χρειαστεί να ευχαριστήσω που είστε εδώ αυτό το δύσκολο βράδυ. Νομίζω κανείς να υποτιμά βέβαια τον εαυτό του τόσο πολύ ώστε να θεωρεί ότι είναι για τα εύκολα και όχι για τα δύσκολα. Λοιπόν, τώρα όσο αφορά την εταιρεία για την οποία εργάστηκα επί μακρόν, η Vodafone είναι μία από τις 10 πιο κερδοφόρες επιχειρήσεις τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Έχει φέτος καταφέρει να εξαγοράσει, να κάνει μία από τις μεγαλύτερες εξαγορές στον χώρο των τηλεπικοινωνιών, τη Fall και την 360. Λοιπόν, τώρα εγώ θα πρέπει αναγκαστικά να περιγράψω αρχικά ποιες είναι οι συνθήκες
τις οποίες βιώνουν οι εργαζόμενοι, πώς αυτά τα κέρδη για να επιτευχθούν αυτές οι εξαγορές αποκομίστηκαν και τι αναγκάστηκαν να υπομισθούν και να υπομίζονται οι συναδελφοί μου και εγώ. Λοιπόν, και νομίζω ότι αυτό ισχύει για το χώρο των τηλεπικοινωνιών εν γέννη. Έγιναν αρκετές εθελούσιες, προτάσεις δηλαδή σε ανθρώπους που εργάζονταν στη Vodafone επιμακρών επιχειρησιακούς, υπάλληλοι της Vodafone επιμακρών, έγιναν προτάσεις εθελούσιας, ουσιαστικά δηλαδή πιέστηκαν για να αποχωρήσουν, παίρνοντας ένα πακέτο αποζημίωση και 1-2 μισθούς επιπλέον. Και στη συνέχεια αντικαταστάθηκε μέσα σε ένα διάστημα 2 ετών περίπου το προσωπικό αυτό, διότι σαφώς και κάλυπτε ανάγκες πάγιες, από μαζικό outsourcing. Δεν ξέρω αν είναι γνωστός ο όρος, τέλος πάντων μέσα στους βασικούς στόχους μας είναι να ενημερωθεί ο κόσμος όσο γίνεται περισσότερο γι' αυτό. Μιλάμε για επινοικιαζόμενους εργαζόμενους διαφόρων εταιριών που εργάζονται για τη Vodafone δίπλα σε επιχειρησιακούς υπαλλήλους της Vodafone, παρέχουν την ίδια ακριβώς εργασία, αλλά δεν μισθοδοτούνται από τη Vodafone. Θα αναφέρω κάποιες εξ αυτών και ελπίζω να μην ξεχάσω. Είναι τόσες πολλές: ICAP, CQS, Adecco, Atlas, δεν ξέρω, βοηθήστε με. Λοιπόν, όλες αυτές οι εταιρείες λοιπόν παρέχουν εργολαβικά εργαζομένους στη Vodafone, οι οποίοι ενώ κάνουν την ίδια ακριβώς δουλειά με τους υπόλοιπους συναδέλφους, αμείβονται πολύ λιγότερο. Τα προβλήματα σαφώς και είναι κοινά, δηλαδή όσον αφορά την εργασιακή πίεση, τις επιπληρωμένες υπερορίες, ειδικά τώρα εν ώψη των συμφωνεύσεων με τη Hall και την 360, την εργασία στα call center, όπου κάθε κίνηση, κάθε δράση, κάθε δραστηριότητα, κάθε λέξη παρακολουθείται και αξιολογείται. Αυτά είναι τα κοινά μας προβλήματα, Vodafone και ενοικιαζόμενων φυσικά. Οι ενοικιαζόμενοι είχαν μέχρι προτινώς και ένα άλλο πολύ σημαντικό πρόβλημα που αναφέρθηκε εδώ και από τη συνάδελφο προηγουμένως, την αδυναμία να οργανωθούν συλλογικά σε σωματείο επιχειρησιακό, με αποτέλεσμα να αποτελούν διαιρεμένες μονάδες, φοβισμένες, έρμεα και της διοικητικής αυθαιρεσίας. Πολιτικούς μισθούς, και αν βάλουμε μέσα και τους εργαζόμενους κάτω των 25, μιλάμε για 3 ταχύτητες στην ουσία εργαζομένων. Και αυτό προσπάθησε το επιχειρησιακό σωματείο της Vodafone, κάνοντας μία προσθήκη στο καταστατικό του, να πατάξει. Αυτή η προσθήκη αφορούσε λοιπόν κάτι που ήταν πολύ τιμητικό, πολύ σημαντικό για μας τους επινοικιαζόμενους και πολύ σημαντικό νομίζω σαν κίνηση και σαν πρωτοβουλία και από το σωματείο, το να μπορέσουμε να εγγραφούμε και εμείς στις τάξεις του. Στη συνέχεια βεβαίως, ενώ ήδη κάποιοι εξ ημών είχαμε στοχοποιηθεί και ατομικά προσπαθώντας πριν από την ένταξή μας στο σωματείο να διεκδικήσουμε καλύτερες συνθήκες εργασίας, να αντισταθούμε στις επιβεβλημένες υπερορίες, έγιναν οι απόλυση η δική μου και ακολούθησε και ενός άλλου επινοικιαζόμενου συναδέλφου, ο οποίος επίσης είχε εγγραφεί στο σωματείο και αποτελούσε μέλος της Επιτροπής. Οι κινήσεις οι δικές μας, όσον αφορά τις δράσεις μας και μετά την απόλυσή μας, ήταν συνελεύσεις πολύ μαζικές, αυτή τη φορά με συμμετοχή και ενοικιαζόμενων, που ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μας να αφήσουν ακουστικά συνάδελφοι οι οποίοι αμείβονται με 300, με 500 ευρώ. 300 ευρώ ήταν για το 5ωρο από ο μισθός του ενοικιαζόμενου, 500 ευρώ είναι το 8ωρο. Να αφήσουν λοιπόν τα ακουστικά τους, μαζικά να συμμετέχουν στις συνελεύσεις, στη συνέχεια σε 2 απεργίες. Η προσπάθεια, η συμμετοχή ήταν, από ό,τι εγώ γνωρίζω, από τις μεγαλύτερες στην εταιρεία.
στη συνέχεια βεβαίως έχουμε προχωρήσει σε καταγγελία τα νόμιμα και αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν, σε καταγγελία στην επιθεώρηση εργασίας, για απολύσεις λόγω συνδικαλιστικής δράσης, για εκφοβισμό, ο οποίος τουλάχιστον έχουμε την αίσθηση ότι επειδή στήθηκαν και κάποια απεργοσπαστικοί μηχανισμοί με μεταφορά υπαλλήλων από τα κτίρια της Vodafone στη Σχόλ και της 360 και στις δύο απεργίες, πούμε ότι δεν είχε τόσο μεγάλη επιρροή όσο παλιότερα, ο εκφοβισμός εννοώ και η τρομοκρατία, παρά το ότι είχαν γίνει ήδη δύο απολύσεις. Στη συνέχεια, όσον αφορά τις δράσεις, γιατί για μας αυτό ήταν το πιο σημαντικό, να μπορέσουμε να κινηθούμε συλλογικά, να άρουμε την ατομικότητα, να άρουμε το φόβο, να διεκδικήσουμε συνθήκες καλύτερες για όλους, ακόμα και για αυτούς που φοβούνται, ακόμα και για αυτούς οι οποίοι δεν μπόρεσαν λόγω αυτού του φόβου να σταθούν στο πλάι μας. Κάναμε παρεμβάσεις στα καταστήματα της Vodafone. Στην τελευταία απεργία, την ημέρα της απεργίας, έγιναν παρεμβάσεις πανελλαδικά σε πάρα πολλά καταστήματα με ενημέρωση του κόσμου. Έγιναν πανευρωπαϊκά τέτοιες ενημερώσεις, από ό,τι γνωρίζω και μπορείτε να δείτε και εσείς στην Ιρλανδία. Στη Γαλλία είχαμε τέτοιες ενημερώσεις, δεν ξέρω, είναι και πρόεδρος του σωματείου εδώ. Μπορεί να ξεχνάω διάφορα τώρα, γιατί είμαι στη σχετική μηχανή. Άλλες κινήσεις τις οποίες δρομολογήσαμε και ήταν πολύ σημαντικές και σαν εμπειρίες και σαν αποφάσεις μελλοντικής δράσης, ήταν η επίσκεψή μας το προηγούμενο Σαββατοκύριακο στη Θεσσαλονίκη για να κάνουμε ενημερώσεις και παρεμβάσεις εκεί σε καταστήματα Vodafone. Παρευρεθήκαμε στη Βιομέ, βλέπω υπάρχουν και προϊόντα εδώ των συναδέλφων, των ανθρώπων που έχουν πραγματικά κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, συγκινητική για τους συναισθηματικούς, σίγουρα όμως και για αυτούς που δεν το βλέπουν έτσι, πρωτόγνωροι για τα ελληνικά δεδομένα. Συναντήσαμε ανθρώπους της E3, επειδή μίλησε πριν η προηγούμενη ομιλήτρια για τα μέσα, για την προβολή που μπορεί να έχουν τέτοιου είδους αγώνες. Δυστυχώς ο δικός μας αγώνας, δεδομένου το ότι ο εργοδότης μας είναι μια global εταιρεία με τεράστια κέρδη, δεν μπορεί να υποστηριχθεί, όπως καταλαβαίνετε, από μεγάλα κανάλια. Μας βοήθησε πάρα πολύ η E3, παρευρεθήκαμε στο δελτίο εκεί, ένας πολύ σημαντικός αγώνας επίσης που πρέπει να στηριχτεί και είναι αυτή τη στιγμή σε κρίσιμη κάμπη. Βρεθήκαμε στο καραβάνι αλληλεγγύης και συνεργασίας, στη συνέλευση της Βιομέ, την Κυριακή την προηγούμενη. Μιλήσαμε με διάφορες συλλογικότητες, είναι πολύ σημαντικές για μας αυτές οι κινήσεις, για το σωματείο το επιχειρησιακό της Vodafone. Έχει λίγα χρόνια από προσμετρά σαν ύπαρξη, αλλά έχει κάνει πάρα πολλές σημαντικές κινήσεις. Λοιπόν, για να μην κουράσω άλλο, και επειδή είναι πολύ δύσκολες, όπως είπα και στην αρχή, οι μέρες που διανύουμε, εμείς συνεχίζουμε τον αγώνα και για την επαναπρόσληψή μας και για την ενημέρωση σε σχέση με την επινοικίαση, ένα καθεστώς το οποίο από μόνο του, δεν θέλω χαρακτηρισμούς, θα κάνει ο καθένας στη συνέχεια για τον εαυτό του. Ένα καθεστώς όμως που και μόνο το ότι έχει σαν σκοπό να αποκομίζει κέρδη εργοδότης, τα οποία δεν επιστρέφει ούτε κατά το μικρότερο ποσοστό στον εργαζόμενο, κάνει τεράστιες εξαγορές και κανείς δεν γνωρίζει τις εργασιακές συνθήκες. Έχουμε λοιπόν, σκοπός μας είναι ενημέρωση, η κατάργηση της επινοικίασης και η όσο δυνατόν συλλογικότερη δράση, μπορούμε να σταθούμε δίπλα σε κάθε εργαζόμενο, αυτός είναι ο σκοπός μας. Και επειδή θα κληθούμε διλημματικά να απαντήσουμε με ναι ή όχι σε διάφορα ερωτήματα μέσα σε αυτή την εβδομάδα, εγώ αυτό που μπορώ να πω είναι ότι αν έχουμε να πούμε ναι σε κάτι, είναι ναι στη συλλογικότητα, ναι στην προσπάθεια απάταξης του φόβου και της ατομικότητας, ναι στη συλλογική δράση
όχι σε ό,τι μπορεί να στερήσει τα όνειρα της διεκδικήσεις μας, όχι στην τρομοκρατία, όχι μόνο του εργοδότη, αλλά βλέπετε, έρχεται και από πολύ ψηλότερα αυτός ο φόβος και προσπαθεί να επιβληθεί. Ελπίζω πως δεν θα πετύχει. Καλησπέρα και από εμένα. Πρώτα απ' όλα είμαι από τη Λάτζα, εργατική συσπήρωση σχήμα στον χώρο του επισιτισμού, τουρισμού και των ξενοδοχείων. Πριν ξεκινήσω να σας περιγράψω τους όρους με τους οποίους δουλεύουμε αυτή τη στιγμή σε αυτό το κλάδο, είναι πάρα πολύ σημαντικό να παρατηρήσουμε ότι είναι από τα λίγα πάνελ που πρώτη φορά υπάρχουν 4 εργαζόμενες συνδικαλίστριες. Συνήθως δεν γίνεται αυτό. Συνήθως, ας το πούμε και αυτό, ο συνδικαλισμός ή ο αγώνας, ακόμα και στην προοδευτική με κάποιο τρόπο Ελλάδα, είναι προνόμιο των ανδρών. Νομίζω ότι είμαστε σε μια σωστή κατεύθυνση να αρχίσουμε να αναδεικνύουμε τους όρους με τους οποίους ειδικά οι γυναίκες βάλλονται περισσότερο από τους άντρες αυτή τη στιγμή με τους τρόπους με τους οποίους δουλεύουν. Πρώτα απ' όλα γιατί αυτό επηρεάζει τις εργασιακές τους συνθήκες. Είναι χαρακτηριστικό ότι στον χώρο του επισιτισμού ο σεξισμός που δέχονται οι γυναίκες είναι τεράστιος, στα μαγαζιά, στα μπαρ. Οι επιθέσεις που δέχονται, όχι μόνο οι σεξουαλικές, αλλά και οι βίες από τα αφεντικά επειδή δεν κάνουν μια δουλειά σωστά. Και νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο, επειδή μου, με έναν τρόπο πρέπει να ξαναμπαίνει στο τραπέζι συνεχώς. Τώρα, για την κατάσταση που υπάρχει στον κλάδο. Αυτή τη στιγμή, όπως ξέρετε, υπάρχουν τα ξενοδοχεία, υπάρχουν οι μεγάλες επισιτιστικές επιχειρήσεις και υπάρχουν και τα μικρά μαγαζιά του επισιτισμού, δηλαδή φαγητό, ποτό. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Στα ξενοδοχεία μιλάμε για μεγάλα κεφάλαια, τα οποία υπάρχουν στην Αθήνα και στον τουρισμό συνολικά. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, ξέρετε ότι ξεκινάει και η τουριστική περίοδος και αγχώνονται οι μεγάλοι μας κεφαλαιούχοι για το πώς θα πάει ο τουρισμός όταν έχουν υπερπλήρη δωμάτια και μεγάλα έσοδα και κέρδη την ίδια στιγμή που υπάρχουν εργαζόμενοι όπως εγώ που θα φύγω αύριο για να δουλεύουν σε ρί 7ήμερο, 12ωρο, χωρίς ρεπό. Και θα είσαι τυχερός αν μπορείς να πεις ότι θα σου παρέχει σύντηση και στέγη ο εργοδότης σου και δεν θα πρέπει να μιλάς γιατί διαφορετικά ανεβαίνει το κασέ σου, εννοώ το μισθολογικό σου, αλλά αυτό σημαίνει ότι δεν σου παρέχεται η σύντηση και η στέγαση για το τετράμινο, το πεντάμινο, το δίμηνο που θα δουλέψεις εκεί. Και συνήθως υπάρχουν και εργαζόμενοι οι οποίοι και εκεί δουλεύουν μαύρα, κυρίως στα μπαρ, όπου δουλεύει πάρα πολύ νεολαία και θεωρεί ότι είναι ένα εύκολο εισόδημα για να μπορέσει να κάνει ένα καινούριο άνοιγμα την επόμενη χρονιά. Επίσης, είναι χαρακτηριστικό ότι στα ξενοδοχεία αυτή τη στιγμή και από την παρέμβαση που έχουμε στο Συνδικάτο Επισιτισμού γνωρίζουμε ότι μεγάλα ξενοδοχειακές μονάδες προσπαθώντας να εκποιήσουν με έναν τρόπο ή να ανατροφοδοτήσουν τέλος πάντων τα κέρδη τους, ξεπουλάνε μέσα σε μία νύχτα τα ξενοδοχεία που έχουν, αφήνοντας τους εργαζομένους πραγματικά στο δρόμο, τους πετάνε μέσα σε μία νύχτα χωρίς να ξέρουν πού θα πάνε, αλλάζοντάς τους, έχοντας αλλάξει αφού γίνεται η μεταπώληση σε κάποια ξενοδοχεία, ουσιαστικά αυτοί οι εργαζόμενοι υπάγονται και σε καινούριους εργοδότες χωρίς να καθορίζονται οι εργασιακές συνθήκες με τις οποίους θα μπουν σε ένα καινούριο ξενοδοχείο που ίσως μπορεί και να μην μπουν, αλλά σε περίπτωση που μπουν, συνήθως μιλάμε για χειροτέρευση των όρων εργασίας των εργαζομένων. Και επίσης εκεί υπάρχει και το χαρακτηριστικό των πρακτικάριων, των ανθρώπων δηλαδή που δουλεύουν, έρχονται άνθρωποι 17-18 χρονών, οι οποίοι έρχονται για μαθητεία, δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά, δουλεύουν, πιάνουν θέσεις μόνιμες, συνήθως μόνοι τους, που δεν πρέπει να γίνεται αυτό, με εξωτερικά ωράρια.
Το δεύτερο μετά είναι οι μεγάλες επισιτιστικές επιχειρήσεις τύπου Everest, Γρηγόρης, Μικέλ, ξεπηδάνε όλο ένα και περισσότερο στα μανιτάρια κάθε φορά σε κάποιες τις καινούργιες γωνιές της Αθήνας. Εκεί αυτή τη στιγμή μιλάμε εξίσου για μεγάλο κεφάλαιο, μιλάμε για μεγάλες αλυσίδες, οι οποίες μαζί με τα κεφάλια του τουρισμού είναι και αυτοί οι οποίοι καθορίζουν με έναν τρόπο το πλαίσιο το οποίο θα συνεχίσει να υπάρχει κερδοφορία τους, άρα καθορίζουν και τους όρους εργασίας των εργαζομένων μέσα σε αυτά. Συνήθως εκεί πέρα δεν υπάρχει μαύρη εργασία, γιατί δεν χρειάζεται, γιατί οι εργαζόμενοι δουλεύουν με τους χειρότερους όρους εργασίας, αφού έχει θεσμοθετηθεί αυτό. Μιλάμε για μαγαζιά όπου υπάρχει μεγάλη εξειδίκευση στο τι γίνεται, είναι ο μπουφετζής ή σε μπουφετζής ή σε λατζιέρης. Οι λατζιέριδες συνήθως, αυτοί που κρύβονται πίσω κιόλας, είναι συνήθως μετανάστες, οι οποίοι και αυτοί κι αν δουλεύουν 12 ώρα σε πολύ άσχημες συνθήκες. Και αυτή είναι η κατάσταση εκεί πέρα. Υπήρξε και ένας αγώνας πρόσφατα, ο οποίος κατέληξε αρκετά νικηφόρα γιατί αποζημιώθηκε η συναδέλφισσα στα Everest, η οποία είναι χαρακτηριστικό ότι κυνηγήθηκε από την εργοδοσία γιατί την είδανε στην κάμερα ότι είχε κάνει ένα λάθος στα ρέστα και την πήρανε με πραγματικά μαφιόζικο τρόπο, την πήγανε στα γραφεία, στο αεροδρόμιο, την κλείσανε μέσα οι πρόεδροι και οι επιτηρητές, της δείξανε το βίντεο και την απειλήσανε ότι ή απολύεσαι τώρα ή δηλώνεις παραίτηση ή δεν ξαναγυρνάς ποτέ στη δουλειά σου και δεν θα κερδίσεις τίποτα από αυτό. Θα σας πω και λίγο παρακάτω γι' αυτό, γιατί βασικά είναι πολύ σημαντικό από την άποψη ότι παρότι αυτή εκείνη τη στιγμή φοβήθηκε και υπέγραψε, συνέβη ένας μεγάλος αγώνας, ο οποίος εντάξει και πήγε και στην επιθεώρηση εργασίας, αλλά υπήρχαν κάποιες πολύ μάχημες παρεμβάσεις σε διάφορα καταστήματα στα Everest, τα οποία πραγματικά ζόρισαν την εργοδοσία έτσι ώστε να απορρίψει ουσιαστικά αυτό το χαρτί της παραίτησης και να αποζημιώσει τη συναδέλφισσα. Και τέλος, υπάρχουν τα μικρά μαγαζιά. Εκεί, από τη στιγμή που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή η συλλογική σύμβαση εργασίας στον κλάδο, γιατί δεν υπάρχει στον επισιτισμό συλλογική σύμβαση εργασίας, και πας με την παλιά εθνική, η οποία γενικά κατά περιόδους μπορεί να ισχύει αναλόγως την εργοδοσία, μιλάμε για τον κλάδο με τον οποίο δουλεύουν κυρίως νεολαίοι σε πάρα πολύ άσχημες συνθήκες. Μπορεί να κάνουν τον μπουφετζή, τον λατζιέρι, τον καφετζή σε όλη την ώρα του 8ωρου, μπορεί να μην πληρώνονται υπερορίες. Συνήθως δουλεύουν μαύρα, γιατί είναι μικρά μαγαζιά και υπάρχει το επιχείρημα από την εργοδοσία ότι να δεν βγαίνουμε, να κάνει λίγο υπομονή, να εντάξει τώρα που θα ανοίξει ο καιρός και θα ανέβει το μαγαζί, κάπως καλύτερα θα γίνει. Θα σας πω γιατί αυτό ήταν και μια περίπτωση της δικιάς μου περίπτωσης και απόλυσης στο Revolt. Και εκεί κυρίως επειδή οι άνθρωποι οι οποίοι πηγαίνουν, παρότι είναι σπουδαγμένοι, παρότι είναι φοιτητές, δεν ξέρουν τι σημαίνει δικαίωμα, δεν το διεκδικούν, φοβούνται να το διεκδικήσουν, συνήθως θεωρούν ότι μπορεί και να κάνουν λάθος να το διεκδικήσουν γιατί δεν υπάρχει αυτό το κομμάτι της συλλογικότητας, ας πούμε, το οποίο θεωρεί ότι θα διεκδικήσει με ένα μάχημο τρόπο τα δικαιώματά του, άμεσα τώρα. Χαρακτηριστικό είναι ο αγώνας που δώσαμε ως Λάτζα και με τη συμβολή της ΑΤΑΚ πριν από ένα μήνα για την απόλυσή μου, όπου προσωπικά απολύθηκα επειδή διεκδίκησα την υπερορία μου μέσα από μια διαδικασία όπου είχαμε αποδεχτεί όλες μαζί οι εργαζόμενες, οι αδήλωτες εργαζόμενες, 4 εργαζόμενες αδήλωτες όλες. Είχαμε δεχθεί τη δίμηνη μείωση του μεροκάματού μας και όταν πλέον μετά από ένα δίμηνο αρχίσαμε και συγκροτούμασταν και αρχίσαμε να διεκδικούμε λίγο πιο σοβαρά το ότι πρέπει να αρχίσουμε να συζητήσουμε σοβαρά με την εργοδοσία, κάτσε να συζητήσουμε σε ένα τραπέζι για το τι θα γίνει και με τα μεροκάματα και με την ασφάλιση. Προφανώς στοχοποιήθηκα και όταν δόθηκε πεδίο δόξη λαμπρό με την υπερορία, απολύθηκα. Χαρακτηριστικό επίσης είναι το ότι επειδή η εργοδοσία μου ήξερε το ότι είμαι αδήλωτη και ότι αυτό θα υπήρχε μέσα από αυτή
μέσα από αυτή την αδηλωσιά με έναν τρόπο θα υπήρχε μεγάλη καμπάνα για αυτήν. Όταν το εργατικό κέντρο της είπε να συζητήσουμε για αποζημίωση, αυτή για 2 εβδομάδες, μέχρι να γίνουν 2 μεγάλες κινητοποιήσεις, δεν με αναγνώριζε και έλεγε ότι είμαι θαμώνα στο μαγαζί. Ότι είμαι μια τρελή, η οποία σκάω εκεί, ζητάω γενικά δουλειά και λεφτά και πίνω ποτό. Τέλος πάντων, για να καταλάβετε λίγο την κατάσταση που υπάρχει. Τώρα, πάμε στο κομμάτι του τι προσπαθούμε και εμείς ως Λάτζα να βγάλουμε ως οργάνωση, συλλογικότητα, οργανωμένος συνδικαλισμός. Εμείς δεν είμαστε σωματείο. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν δύο οργανωμένες συνδικαλιστικοί φορείς. Ο ένας είναι το Συνδικάτο Επισιτισμού, το οποίο ηγεμονεύει η λογική του ΠΑΜΕ, και το άλλο είναι το ΣΟΥΣΟΥΜΟΥ, πρωτοβάθμιο όργανο, με πάρα πολύ μεγάλους αντιεργοδοτικούς αγώνες. Έχει γίνει με έναν τρόπο σήμα κατευθέν κιόλας για το χώρο. Εμείς βλέπουμε ότι και στα δύο υπάρχουν όρια. Δηλαδή, το πρόβλημα του ΣΟΥΣΟΥΜΟΥ είναι ότι αυτή τη στιγμή, παρότι έχει σηκώσει τεράστιους αγώνες, δεν έχει στον πυρήνα του μία αντίληψη το ότι θα μπει σε μια διαδικασία να καλύψει το πλήθος των εργαζομένων που δουλεύουν στον επισιτισμό. Είτε αυτό σημαίνει ότι θα μπει σε μια διαδικασία να διεκδικήσει, να υπογράψει συλλογική σύμβαση εργασίας, είτε στο να αναφέρεται με ένα πιο συνολικό τρόπο, τέλος πάντων, για τους εργαζομένους στο κλάδο. Μετά υπάρχει το πρόβλημα του Συνδικάτου Επισιτισμού, το οποίο είναι τεράστιο. Μιλάμε για 2.500 εργαζομένους στο χώρο, οι οποίοι ψηφίζουν, ας μην μιλήσουμε για εγγεγραμμένους, όπου και εκεί όμως υπάρχουν άλλου τύπου όρια, γιατί αυτή τη στιγμή η λογική, ας πούμε, που γεμονεύει βάζει αγκυλώσεις στο να οργανωθεί ο κόσμος με ένα μάχημο τρόπο στον επισιτισμό, και μετά αναδεικνύονται και διαφόρων ειδών και πολιτικής φύσης ζητήματα για το κατά πόσο, ας πούμε, το εργατικό κίνημα, το οργανωμένο εργατικό κίνημα πρέπει, ειδικά άμα αντιστρατεύεται τις λογικές της ΓΕΣΕΕ, του κυβερνητικού και του εργοδοτικού συνδικαλισμού, να μπορεί και να προσπαθεί να καλύπτει τα εργοδοτικά, ας πούμε, τα οποία υπάρχουν πλέον σε όλους τους κλάδους. Τα ΕΛΠΕ, ας πούμε, είναι χαρακτηριστικό το ότι οι άνθρωποι δουλεύανε με δουλεμπορικό. Δηλαδή έχει αγκυλώσει στο να μπορεί να εντάξει τους ανθρώπους στα επιχειρησιακά, ενώ δουλεύουν με εργολαβίες, και επίσης και άλλων πλήθων. Προσπαθεί, ρε παιδί μου, να βγάλει μια δυναμική ότι εγώ, για να ανασυγκροτήσω το εργατικό κίνημα, θα κάνω χαμηλού επίπεδου αγώνες. Θα παλέψω τώρα για τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Αλλά το ζουμί, ας πούμε, που αναδεικνύεται, το τι θα κάνουμε τη μεγάλη συμφωνία, πάμε να κάνουμε μια απεργία, είσαστε τόσο μεγάλο συνδικάτο, πάμε να βάλουμε λίγο πιο μπροστά τον αγώνα προωθημένα, δεν δέχεται αυτή την λογική ότι μπορεί να είναι νικηφόρα με έναν τρόπο γι' αυτό. Εμείς ως Λάτζα παρεμβαίνουμε και στα δύο, με τις ελλείψεις μας, με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στον κάθε χώρο. Κυρίως θέλουμε, και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο βασικό, θέλουμε να προσπαθούμε μέσα από τους αγώνες που κάνουμε να ενοποιήσουμε αυτά τα δύο κομμάτια του οργανωμένου συνδικαλιστικού κινήματος. Και το πιο σημαντικό, νομίζω, το οποίο ειδικά άμα είναι να πούμε μεγάλα όχι, πρέπει να αρχίσουμε να λέμε πιο συχνά και να δούμε πιο σοβαρά πώς τα μεγάλα όχι γίνονται μεγάλα ναι για να οργανωνόμαστε, όπως είπες. Πώς θα βρούμε εκείνους τους τρόπους που θα μπορούμε να οργανωνόμαστε συνολικά στον κλάδο, με ένα πρόταγμα που λέει ότι εγώ από το μικρό αγώνα, το ότι δεν θα αφήσω, δεν θα λυγίσω στην εργοδοτική τρομοκρατία, θα διεκδικήσω την υπερορία μου, θα διεκδικήσω το επίδομα καλοκαιριού, θα διεκδικήσω τα 15.000 πράγματα που κάθε φορά προκύπτουν και δεν ισχύουν, το 75% των κυριακών, των προσαυξήσεων που πρέπει να μου δίνουν κανονικά, και πάμε με αυτή τη λογική. Πόσο μάλλον μια πιο συνολική λογική, η οποία θα κοντράρεται με τον συνδικαλισμό της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΕΔΗ, οι οποίοι αφήνει τους βαουτσεράδες απ' έξω, αφήνει τα κοινοφελή απ' έξω, δεν τους καλύπτει, πλήθος εργαζομένων βασικά πλέον
αυτός ο κυβερνητικός συνδικαλισμός δεν καλύπτει τη νεολαία και γι' αυτό και η νεολαία την αποστρατεύεται πλήρως, ακούει συνδικαλισμό και βγάζει φλίκτονες. Και εκεί δίνουμε τεράστια μάχη, ας πούμε, για να το κατακτήσουμε. Αλλά και της λογικής του πάμε, του εδώ το μαγαζί, εδώ έρχεται η γραμμή από τα πάνω, εσύ δεν είσαι ικανός ή μην αγχώνεσαι, εντάξει, υπάρχει το κόμμα και ο συνδικαλισμός με έναν αυτό το κλασικό τρόπο και θα έρθει η λογική, δεν θα τη συζητήσεις, δεν θα αναρωτηθείς για το τι σημαίνει πιάνω τον συνάδελφό μου, βρίσκω τρόπους του πώς θα οργανώσουμε το επιχειρησιακό μας σωματείο. Ένα μεγαλύτερο, μια ομοσπονδία, τι σημαίνει εργατική δημοκρατία και ούτω καθεξής. Θέλουμε γενικά δηλαδή να τα σπάμε αυτά. Πόσο μάλλον, όπως είπα πριν, ότι εγώ εύχομαι να γεννήσω κιόλας γιατί κούρασα, να πούμε το επόμενο διάστημα τα μεγάλα όχι και πραγματικά να ανοίξει ένας δρόμος, γιατί παλεύουμε με μεγάλα τέρατα. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι το Δουνουτού, είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είναι το κάθε επιμέρους μικρό και μεγάλο, κυρίως μεγάλο, ας το πούμε και λίγο έτσι, κεφάλαιο, το οποίο ερχόμαστε συνεχώς σε σύγκρουση μεταξύ του και εκεί τα όχι πρέπει να οργανώνονται όλο ένα και περισσότερο το επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ.